Λίδη Τσακαλώτο. Καλησπέρα κύριε Υπουργέ, καλώς ήρθατε. Χαρά μου που είμαι εδώ. Και δική μου που είστε εδώ και υποψήφιος στο βόρειο τομέα. Ξεκίνησε η προεκλογική περίοδος. Λοιπόν, δεν μπορούμε να μην ξεκινήσουμε την συζήτηση από τη σημερινή παρέμβαση του κυρίου Στουρνάρα. Θέλω να σας ρωτήσω καταρχάς αν ανησυχείτε από το γεγονός ότι δεν είναι ο πρώτος ή ο μόνος που μιλάει για κίνδυνο μη επίτευξης του στόχου 3,5% πλεονάσματος. Η δήλωσή του έρχεται ούτε μια εβδομάδα μετά τον σχετικό κίνδυνο που επισημαίνει η Κομισιόν στην έκθεσή της. Η άποψή μας για τη μελλοντική κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, αν γίνει και αν δεν μπορούμε να το αποφύγουμε, που εμείς θα δώσουμε κάθε προσπάθεια να μην γίνει και νομίζω ότι μπορούμε να το κάνουμε, είναι ότι θα κάνει φοροαπαλλαγές για τους λίγους και λιτότητα για τους πολλούς. Αυτό ετοιμάζει ο κύριος Στουρνάρας. Ο κύριος Στουρνάρας μαζί με άλλους μας λέει ότι εδώ εμείς σας έχουμε κάνει εκείνη και την άλλη και την παρακάτω υπόσχεση, αλλά άμα δεν μας βγει, θα πρέπει να περιορίσουμε το πρόγραμμα που έχουμε ανακοινώσει. Και τι θα περιορίσουν? Τις φοροαπαλλαγές για τους πολλούς και θα μείνουμε στις φοροαπαλλαγές για τους λίγους. Αυτό το έχει δείξει όλη η ευρωπαϊκή ιστορία τα τελευταία 20 χρόνια. Mm-hmm. Όπου υπάρχει δεξιά κυβέρνηση, υπόσχεται ότι θα μειώσει τους φόρους για όλους και τελικά τους κάνει για τους πλούσιους. Νομίζω ότι είναι σαφές το μήνυμα που δίνει ο κύριος Στουρνάρας και το έδωσε και ο κύριος Καμίνης. Αλλά για τον κύριο Καμίνη είναι κρίμα. Γιατί άλλο ο κύριος Στουρνάρας που υποτίθεται ότι είναι σε ένα μπλοκ συντηρητικών δυνάμεων που πιστεύει στον νεοφιλελευθερισμό και άλλος ο πρώτος της επικρατείας του Κινάλ να μην μπορεί να καταλάβει ποιο παιχνίδι παίζεται και να μην παίρνει θέση αν πραγματικά έχουμε πρόβλημα ή αν πραγματικά πρέπει να παλέψουν οι προοδευτικές δυνάμεις για να αποτρέψουμε μια νίκη της Νέας Δημοκρατίας. Πάντως δεν ξέρω αν είναι... Δεν είναι η σκληρότερη ερώτηση που θα σας κάνω απόψε, αλλά δεν ξέρω αν είναι δουλειά του κυρίου Στουρνάρα να είναι σε ένα μπλοκ νεοφιλελεύθερων δυνάμεων και να κάνει πολιτική. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω από αυτά που μας είπατε, τη θεωρείτε πολιτική τη δήλωση του κυρίου Στουρνάρα, όχι τεχνοκρατική ή οικονομική. Κοιτάξτε, ο κύριος Στουρνάρας είμαι σίγουρος ότι αν κερδίσει η Νέα Δημοκρατία, που δεν το εύχομαι όπως καταλαβαίνετε, θα πει ότι τελικά η οικονομία θα πάει καλύτερα, ότι τώρα θα έρθουν επενδύσεις. Είμαι απόλυτα σίγουρα γι' αυτό. Οπότε εγώ... Γιατί διεκδικεί δεύτερη θητεία, λέτε. Όχι. Θέλει να κερδίσουν οι δυνάμεις που αυτός πιστεύει ότι θα φέρουν πρόοδο στην οικονομία. Mm-hmm. Εσείς πάντως ως Υπουργός Οικονομικών μπορείτε να βάλετε το χέρι σας στη φωτιά ότι το 3,5% για φέτος είναι... Απολύτως. Βέβαια. Απολύτως. Και έχουμε αποδείξει τρία χρόνια συνεχόμενα ό,τι λέμε, ό,τι κοστολογούμε βγαίνει σωστά. Και μάλιστα είμαστε συντηρητικοί. Mm-hmm. Και γι' αυτό έχουμε το υπερπλεώνασμα τόσα χρόνια που αναγκαζόμαστε να το δώσουμε σαν κοινωνικό μέρισμα. Που δεν είναι καλή κοινωνική πολιτική. Δεν είναι καλό να περιμένεις στο τέλος του χρόνου να δεις ότι έχεις υπερπλεώνασμα και μετά να μοιράζεις λεφτά. Πολύ πιο σοβαρή προσέγγιση είναι αυτό που έκανε ο Πρωθυπουργός μαζί με τους υπουργούς στο Ζάπιο, που λέει ότι ο χώρος υπάρχει, θα το ξοδέψουμε πριν και όχι σε κοινωνικά μερίσματα, αλλά σε μόνιμα μέτρα για να φτάσουν αυτά που λένε οι εχθροί μας, οι αντίπαλοι μας, λένε παροχές, που εμείς λένε είναι τουλάχιστον η Ελλάδα να αρχίσει να έχει ένα κοινωνικό κράτος. Mm-hmm. Απλώς το αντεπιχείρημα σε αυτό είναι ότι ενώ στο τέλος του χρόνου τα έχεις στο ταμείο και άρα ξέρεις ότι υπάρχουν, όταν αυτά τα κάνεις τον Απρίλιο ή τον Μάιο, υπάρχει πάντα το ρίσκο αν οι προβλέψεις μέχρι το Δεκέμβριο θα βγουν αληθινές. Πάντα υπάρχει ρίσκο, αλλά όταν τρία χρόνια έχεις αποδείξει ότι μπορείς να το φτάσεις στο στόχο και σε πιέζουν οι θεσμοί να μην είσαι τόσο γενναιόδωρος εκ των προτέρων. Mm-hmm. Δεν είναι καλύτερο κάποια στιγμή η Ελλάδα που είναι εκτός μνημονίου να έχει εμπιστοσύνη στην ομάδα, την οικονομική και στον το πρωθυπουργό που έχουν αποδείξει ότι δεν παίζουν με την οικονομία, να το ξοδέψει εκ των προτέρων και σε μόνιμα μέτρα. Δεν είναι καλή κοινωνική πολιτική αυτό που κάναμε στα τρία χρόνια. Δεν είναι καλή κοινωνική πολιτική γιατί μας το επιβάλλανε. Άρα λέμε τώρα που είμαστε εκτός μνημόνιο να εμπιστευτεί ο κόσμος την οικονομική ομάδα ότι θα φτάσουμε στο 3,5% και να μπορούμε και να κάνουμε φοροελαφρύνσεις, αλλά συγχρόνως να χτίσουμε και ένα κοινωνικό κράτος που ο κόσμος να αισθάνεται ότι το κράτος είναι δίπλα στον πολίτη. Από την επιχειρηματολογία που λέτε τώρα, δεν την αδυνατίζει το γεγονός ότι όλο αυτό το πακέτο ελαφρύνσεων, λέτε εσείς, παροχών, λένε οι αντιπαλοί σας, γίνεται λίγο πριν τις εκλογές? Δηλαδή, ένας πολίτης, ο οποίος ξέρει συνήθως τι κάνουν τα κόμματα πριν τις εκλογές, τουλάχιστον μέχρι τα μνημόνια, δεν έχει κάθε δικαίωμα να είναι κάπως καχύποπτο.
καχύποπτος. Μπορούσε να ήταν καχύποπτος, αν δεν ήταν μόνιμα μέτρα. Όταν λες ότι έχεις το δημόσιο νομικό χώρο για να μπορέσεις οι καθηγητές στην ειδική αγωγή να είναι μόνιμοι και τα παιδιά να μην αντιμετωπίζουν αυτό το απαράδεκτο παρελθόν που πότε ήταν ο καθηγητής εκεί, πότε έφευγε, μετά ξανερχόταν και έφευγε. Αν θέλεις να έχεις ένα κοινωνικό κράτος με βοήθεια στο σπίτι, αν θέλεις τα νέα ζευγάρια από μεσαία στρώματα και λαϊκά στρώματα να μπορούν να φύγουν από το σπίτι και να μπορούν να βοηθηθούν με ένα επίδομα στέγασης, αυτό δεν το λες παροχές. Εμείς τα τελευταία 20-30 χρόνια ξοδεύουν λιγότερο για στέγαση από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν έπρεπε κάποτε να βοηθήσουμε τα νέα παιδιά να μπορούν να νοικιάσουν ένα σπίτι? Να σας το πω αλλιώς. Εάν δεν βρισκόμασταν τώρα σε εκλογικό κύκλο, υποθέτω, δεν κάνω οικονομικό ρεπορτάζ, αν κάνω λάθος διαψεύστε με, ότι κάπου τώρα κοντά θα έπρεπε να φτιάχνατε αυτό το περίφημο μεσοπρόθεσμο. Σωστά. Σωστά. Μέχρι το Σεπτέμβριο, ξέρω εγώ. Σωστά. Ωραία. Εάν λοιπόν δεν είχαμε εκλογικό κύκλο, θα χωρούσε μέσα στο μεσοπρόθεσμο, εννοώ, και να πούνε το OK και οι Ευρωπαίοι εταίροι μας? Η μη μείωση του αφορολόγητου, οι πρόσφατες ελαφρύνσεις και τα μόνιμα μέτρα που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός, όπως και το δώρο Πάσχα. Εδώ έχουμε δύο θέματα. Το πρώτο θέμα είναι τι κάνουμε για το 2019. Αυτό είναι κοστολογημένο, είναι η προηγούμενη συζήτησή μας, είναι εντός του 3,5%, δεν έχει πρόβλημα. Για το 2020, το 2020 ανακοινώσαμε μέτρα στο Ζάπιο, που και αυτά είναι κοστολογημένα και αυτά είναι εντός το δημοσιονομικό χώρο που έχουμε, γιατί νομίζουμε ότι μπορούμε να μειώσουμε το πλεόνασμα, ο στόχος για το πρωτογενές πλεόνασμα στο 2,5, επειδή τα λεφτά οι πιστωτές θα το πάρουν έτσι κι αλλιώς. Δεν θα κάναμε κάτι παραπάνω αν δεν ήταν εκλογές. Το κάνουμε παραπάνω γιατί τώρα ο κόσμος θέλει να ξέρει σε 4 χρόνια πώς θα είμαι εγώ στο τέλος αυτού του χρόνου. Άρα δεν συζητάμε μόνο για το 19, ούτε μόνο για το 20, αλλά και το 21 και το 22 και το 23. Άρα τα μέτρα, τα καινούργια που ακούσατε και ο κ. Πουλακίδας τα περιέγραψε πριν, είναι για μια τετραετία. Άρα εδώ δεν κοιτάμε το δημοσιονομικό χώρο του 19 ή το 20, αλλά το 21, το 22 και 23. Και λέμε ότι τι θέλει ο ελληνικός λαός, πού θέλει να είναι στο τέλος? Θέλει να είναι σε μια χώρα που υπάρχουν μόνο φοροελαφρύνσεις για τους πλουσίους, ή θέλει να έχει ένα μείγμα που φοροβοηθάμε τα μεσαία στρώματα και τα λαϊκά στρώματα τώρα που βγαίνουμε από το μνημόνιο, να επεκτείνουμε τη στρατηγική μας και σε αυτά τα μεσαία στρώματα και με φοροελαφρύνσεις και με μειώσεις κοινωνικών εισφορών, αλλά συγχρόνως και οι άνθρωποι που μας ακούνε θέλουν και ένα κοινωνικό κράτος. Δηλαδή, γιατί ο κόσμος στη Βρετανία και στη Γαλλία και στην Αμερική είναι ανάστατοι? Είναι ανάστατοι γιατί όπου ζουν έχουν κάποιες μικρές φοροελαφρύνσεις, αλλά συγχρόνως πληρώνουν περισσότερο για ιδιωτική παιδεία, περισσότερο για ιδιωτική υγεία, περισσότερο για ιδιωτική ασφάλιση, περισσότερο για μεταφορές και πετρέλαιο. Άρα πρέπει να έχουμε μια ισορροπημένη πολιτική. Αυτή η ισορροπημένη πολιτική ανακοινώσαμε η πεντάδα μαζί με τον Πρωθυπουργό χθες για μια τετραετία. Άρα η ερώτηση σας είναι όχι, δεν θα το κάναμε αν ήταν εκλογές, αλλά τώρα που είναι εκλογές πρέπει ο κόσμος να δει πού πάμε. Έναν οδικό χάρτη τετραετίας, να κανονίσει τη ζωή του, ας πούμε. Ακριβώς. Κύριε Υπουργέ, επειδή αυτό σαν να ξεχάστηκε μετά την ανακοίνωσή του, αυτός ο ειδικός λογαριασμός, τα 5,55 δις, με το οποίο de facto μειώνεται ο στόχος πλεονάσματος από το 3,5 στο 2,5, είναι δεδομένο, είναι κατακτημένο? Σας το ρωτάω γιατί αφενός... Ήδη υπάρχει ο λογαριασμός. Ο λογαριασμός είναι εκεί και αν κερδίσουμε εμείς, είμαστε πολύ αισιόδοξοι ότι θα το δεχτούν οι πιστωτές. Εκεί, αυτό γιατί, ρωτάω. Μα γιατί θα το δεχτούν οι πιστωτές? Γιατί εμείς έχουμε ήδη χτίσει την αξιοπιστία μας. Τι μας λέει η Νέα Δημοκρατία? Ψηφίστε με, να βγω, να κάνω την πολιτική μου, να χτίσω την αξιοπιστία και μετά θα διαπραγματευτώ τα πλεονάσματα. Εμείς λέμε, έχουμε την αξιοπιστία, μπορούμε να το μειώσουμε το πλεόνασμα, αλλά λέμε και ένα άλλο πράγμα, κύριε Μελιγόνη, που νομίζω είναι ακόμα πιο σημαντικό. Εμείς δεν θα μειώσουμε το πλεόνασμα σε αντάλλαγμα σκληρά νεοφιλελεύθερα μέτρα. Δεν θα το ανταλλάξουμε αυτό για στο δημόσιο να υπάρχει ο λόγος πόσοι φεύγουν, πόσοι μπαίνουν από ένα προς ένα. Ένας φεύγει, ένας μπαίνει. Σε αυτό που λέει ο κύριος Μητσοτάκης, ένα προς πέντε.
Και μας λένε τώρα ότι παρόλο που θα το πάνε ένα προς ένα, θα έχουν και αρκετούς, ένα προς πέντε, θα έχουν και γιατρούς και, καθηγητές και αυτό. Πού θα βγουν αυτό, να σας πω το νούμερο. Ναι. Με το ένα προς ένα που έχουμε τώρα εμείς, μπορούμε το 19 να κάνουμε 9.000 προσλήψεις. Με το 1 προς 5 που λέει ο κύριος Μητσοτάκης, μπορεί να κάνεις 1.500 περίπου, 1.400, 1.600. Έχει ανακοινώσει 1.200 περισσότερους αστυνομικούς. Δεν ξέρω πού να το χρειάζεται η χώρα, να το συζητήσουμε. Αλλά αν είναι 1.200 αστυνομικοί, έχουμε άλλους 300 θέσεις. Άρα, τι μας λένε ακριβώς. Mm-hmm. Από πού θα έρθουν οι καθηγητές, από πού θα έρθει το νοσηλευτικό προσωπικό. Νομίζω το να θέσεις αυτή την ερώτηση, παίρνεις την απάντηση ότι απλώς δεν θα υπάρχουν. Και άρα ο κόσμος θα στραφεί εξ ανάγκης στο ιδιωτικό, στην ιδιωτική παιδεία, στην ιδιωτική υγεία, με κόστο στη τσέπη του. Απλώς το ερώτημα είναι, λέτε ότι εσείς ως κυβέρνηση είστε ήδη αξιόπιστοι. Όταν είναι ακόμη νοπές, ας πούμε, νοπό το μελάνι των δηλώσεων των Μπρόφσκης ότι δεν κινούνται σε σωστή κατεύθυνση τα μέτρα της κυβέρνησης. Όταν έχουμε μέρα παραμέρα διαρροές από τις Βρυξέλλες που λένε μα δεν μας είχαν ενημερώσει, μα δεν έχει περάσει από Eurogroup κτλ. Μήπως λόγω εκλογών ενδεχομένως, δεν ξέρω. Βάζετε λίγο νερό στο κρασί της αξιοπιστίας σας. Εσείς είσαστε έμπειρος δημοσιογράφος. Πόσες φορές έχετε ακούσει διαρροές από εκπρόσωπο της Κομισιόν. Το περίφημο ανώτατο κοινοτικό αξιωματούχο. Ναι, να μην σχολιάσω. Ότι δεν θα κλείσουμε τη πρώτη αξιολόγηση, δεν θα κλείσουμε τη δεύτερη αξιολόγηση, δεν θα μπορούμε να βγούμε στις αγορές, ότι χρειάζεται προληπτική γραμμή πίστοσης. Τώρα νομίζω ο κόσμος έχει μάθει, δηλαδή δεν το παθαίνει. Έχει μια ιστορία και μια εμπειρία για ποιος λέει αλήθεια και ποιος δεν λέει. Και μην ξεχνάτε, ο κύριος Ντομπρόφσκης που με αναφέρεται είναι μέρος του Λαϊκού Κόμματος. Ευρωεκλογές είχαμε, η κάθε πολιτική ομάδα προσπαθεί να δημιουργήσει το έδαφος για τις δικές τους πολιτικές. Ο κύριος Ντομπρόφσκης είναι στην ίδια πολιτική οικογένεια με τον κύριο Μητσοτάκη και την πιστεύουν τη λιτότητα. Δεν είναι κάτι έξτρα τη λιτότητα που αναγκάζονται να κάνουν οι πολιτικοί του Λαϊκού Κόμματος, στη Γερμανία, στη Φιλανδία, στη Ισπανία, είναι υπέρ της λιτότητας. Θεωρούν αυτό είναι η απάντηση σε οποιοδήποτε είναι η ερώτηση. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνω, παρά τις διαρροές και όλα όσα έχουμε δει, εσείς μεθαύριο στο Λουξεμβούργο, στο Eurogroup, θα πάτε χαλαρός. Όχι ως απολογούμενος για κάτι ή αισθανόμενος ότι κάποιος θα σας ζητήσει εξηγήσεις για κάποια από αυτά που ανακοίνωσαν. Τώρα μιλάτε σε ένα άνθρωπο, κύριε Μελιγόνη, που έχει περάσει τα χίλια μύρια. Από τον Ιούλιο το 2015 τώρα θα είχα το Σόιμπλε εναντίον μου και το Ντάισεμπλουμ. Θα φοβηθώ τώρα που έχουν αλλάξει και λίγο οι συσχετισμοί και όλος ο κόσμος μας ακούει. Βλέπετε η σοσιαλδημοκρατική ομάδα στην Ευρώπη πόσο μας στηρίζει, πόσο αλληλέγγυα είναι σε αυτή τη προσπάθεια που κάνουμε. Είμαστε σε άλλο κόσμο. Είμαστε σε άλλο κόσμο πια από το καλοκαίρι του 2015 και αν μου επιτρέψετε η δυνατότητα που έχουμε τώρα να μιλήσουμε για αντιπαραθετικά προγράμματα στην ανάπτυξη, στην εργασία, στο κοινωνικό κράτος, ότι έχουμε αυτή τη δυνατότητα είναι επειδή έχουμε βγει στο ξέφωτο. Είναι ακριβώς επειδή έχουμε βγει από το μνημόνιο. Τα κάναμε όλα σωστά, όχι. Αλλά τι είναι η διαφορά, ότι τώρα μπορούμε να συζητήσουμε για την Ελλάδα στο τέλος της τετραετίας. Πριν τι θα μιλάγαμε, όταν δεν είχαμε λύσει το θέμα του χρέους, όταν ήμασταν στα μνημόνια. Τώρα μπορεί ο κόσμος να μας ακούσει, να συγκρίνει προγράμματα, να συγκρίνει οράματα, να συγκρίνει αξίες και να δει ποιον θέλει στην κυβέρνηση. Κύριε Υπουργέ, με βλέπετε και επιμένω, γιατί υπάρχει αίσθηση ότι κάποιοι, όχι όλοι, αυτοί που και ο κύριος Τσίπρας ονομάζει ακραίους κύκλους των Βρυξελών, περιμένουν στη γωνία, να το πω έτσι, να τελειώσουν οι εκλογές στην Ελλάδα και ανάλογα με το αποτέλεσμά τους να αμφισβητήσουν κάποιες κατακτήσεις. Για παράδειγμα, έχουν χωνέψει ότι οι στόχοι συναποφασίζονται και συνομολογούνται, αλλά τα μέσα για να φτάσει η χώρα στους στόχους είναι δικός της λογαριασμός. Το έχουμε, δηλαδή έχει φανεί. Τώρα θυμάστε πως ήταν παλιά οι συζητήσεις με τους θεσμούς που ήταν όλες οι κάμερες που ήταν. Ναι, βέβαια. Ξεχνιούνται αυτά. Πήρε κάποιος πρέφα για τη πρώτη και δεύτερη αξιολόγηση την έκθεση την Κομισιόν. Κανένας δεν το πήρε. Είδατε καμιά κάμερα, είδατε κάποια συζήτηση. Είναι μια χαλαρή συζήτηση που εμείς έχουμε τα επιχειρήματά μας. Εμείς λέμε ότι
ότι είμαστε εντός στόχων. Αυτοί λένε ότι δεν είναι, δεν είσαστε, αλλά θα το δούμε και τα καινούργια στοιχεία. Είναι ένας άλλος κόσμος. Αυτό είναι απόκτηση της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Mm-hmm. Ότι είμαστε σε αυτό το νέο τοπίο. Και αυτό λοιπόν από Σεπτέμβριο, όταν τέλος πάντων και στις Βρυξέλλες αυτό το κενό εξουσίας, αυτό το μεταβατικό διάστημα θα έχει τελειώσει, δεν αλλάζει. Είναι ένα πολιτικό ζήτημα. Υπάρχουν δυνάμεις που θέλουν... Δηλαδή με Βέμπερ στην Κομισιόν, να σας το πω... Δεν πρόκειται να βγει ο Βέμπερ στην Κομισιόν. Mm-hmm. Δεν είναι, δηλαδή, είναι και το Γερμανικό Χριστιανοδημοκρατικό Κόμμα, ναι, δεν πήγε πολύ καλά, mm-hmm, και είναι από την ακραία μεριά του Χριστιανοδημοκρατικού Κόμματος. Αυτό είμαι σίγουρος. Εδώ έχει μια πολύ μεγάλη συζήτηση ότι η Ευρώπη δεν πάει καλά. Mm-hmm. Και άρα σε αυτή τη συζήτηση νομίζω ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πάρα πολλά να δώσει και τον θέλουν το ΣΥΡΙΖΑ ως αριστερά να λέει μια άλλη άποψη για πώς πρέπει να σε προχωρήσει η Ευρώπη. Τώρα, διαβάσαμε και είδαμε και προσεκτικά και τις χθεσινές ανακοινώσεις για το πρόγραμμα τετραετίας. Όμως, όταν βλέπουμε όλον αυτόν τον καιρό μια ανάπτυξη που οι αναλυτές τη λένε ανεμική, ότι τέλος πάντων δεν μιλάμε και για καμιά έκρηξη. Και όταν έχουμε κάποιες επενδύσεις, οι οποίες επίσης δεν είναι έκρηξη. Τι να περιμένει ο πολίτης ότι ξημερώνει, θα του ξημερώσει τα επόμενα χρόνια? Αλλάξει η ζωή του? Αυτό είναι το ζητούμενο. Αυτό είναι το ζητούμενο. Γιατί δεν ψηφίζει κάποιος ούτως ώστε τα 2.700 που πλήρωσε στην εφορία να γίνουν 2.250. Και ένας κόσμος που έχουμε στεναχωρήσει, τον έχουμε στεναχωρήσει ακριβώς για αυτό που λέτε. Δηλαδή, εμείς έχουμε βοηθήσει τα λαϊκά στρώματα όσο μπορούσαμε. Έχουμε βοηθήσει, τώρα αρχίζουμε να βοηθάμε τα μεσαία στρώματα. Αλλά όπως λέτε και εσείς, τα μεσαία στρώματα μπορούν να σου πούνε, ρε εσύ Ευκλήδη, εμένα δεν με νοιάζει ότι σταθεροποίησες το εισόδημα. Εγώ θέλω να κρίνω το εισόδημά μου με τις βασικές μου ανάγκες και ακόμα ζορίζουμε. Αυτό το κατανοούμε. Mm-hmm. Γι' αυτό έχουμε ένα πρόγραμμα που ισορροπημένο με φοροελαφρύνσεις και το κοινωνικό κράτος. Γιατί θεωρούμε ότι πολλά από αυτά που κάνουμε, mm-hmm, είναι για και τα μεσαία στρώματα. Δηλαδή, οι ανασφάλιστοι που γίνανε ασφαλισμένοι δεν ήταν μόνο φτωχοί και αποκλεισμένοι. Αυτό που κάναμε για τις 120 δόσεις δεν ήταν, είναι βασικά για τα μεσαία στρώματα. Άρα αυτό χρειάζεται χρόνο, αλλά χρειάζεται και ένα όρμα για την Ελλάδα. Δηλαδή, άκουσα το κύριο Κλαβδί που συζητούσε για τις εργασιακές σχέσεις. Αυτή την Ελλάδα θέλουμε. Αυτή την Ελλάδα θέλουμε, δηλαδή, να είναι μια Ελλάδα που ανταγωνίζεται με τη Βουλγαρία και τη Ρουμανία. Πόσο στο πάτο μπορούν να πάνε οι μισθοί για να είμαστε ανταγωνιστικοί? Αυτό είναι η επιχειρηματικότητα. Οποιοδήποτε μπορεί να είναι επιχειρηματίας, αν δεν πληρώνει μισθούς, αν δεν πληρώνει κοινωνικές εισφορές, αν έχει άθλιες εργασιακές σχέσεις. Αυτή είναι η έννοια της επιχειρηματικότητας που δίνει η Νέα Δημοκρατία. Ή δίνει μια έννοια της επιχειρηματικότητας όπου νέοι επιχειρηματίες μπορεί, δίνοντας καλούς μισθούς, δίνοντας κοινωνικές εισφορές, με ανθρώπινες εργασιακές σχέσεις, να πάει μπροστά η χώρα σε άλλους τομείς. Τώρα, επειδή έχουμε αρχίσει να ανοίγουμε λίγο την κουβέντα περί μεσαίας τάξης, κύριε Υπουργέ, έχει κάνει η κυβέρνηση αυτούς τους 8-9 μήνες, κοντεύεται χρόνο εκτός μνημονίου πια, έτσι? Έτσι. Έχει κάνει βήματα για να δείξει ότι τέλος πάντων αλλάζει, έτσι όπως το οραματίζεται η αριστερά, το παραγωγικό μοντέλο ή και το μοντέλο παραγωγής στη χώρα? Δηλαδή, ας πούμε για παράδειγμα, επειδή υπήρξε και παραφιλολογία για το εάν θεωρείτε φοροφυγάδες στη μεσαία τάξη ή όχι, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Είναι δικαιότερο και πιο αριστερό το να μην μειωθεί ένα χιλιάρικο το αφορολόγητο ή το να ξαναεκπίπτουν από τη φορολογία οι δαπάνες για υγεία ή οι δαπάνες για το στεγαστικό, για τους τόκους του στεγαστικού? Τι είναι πιο δίκαιο? Και το δεύτερο κοιτάμε, αλλά θέλω να σας δώσω ένα παράδειγμα. Εχθές ανακοινώσαμε ότι μέσα από τα μέτρα που θα προωθήσουμε είναι η μείωση και τελικά το σταμάτημα της εισφοράς αλληλεγγύης. Ναι. Αλλά εμείς λέμε ότι αυτό θα γίνει για 93% των ανθρώπων. 93%. Άρα αυτό, αντί να κοστίσει ένα ποσό, θα κοστίσει λιγότερο, γιατί δεν θα το κάνουμε για το 7%. Αυτό το ποσό, εμείς το κοστολογίζουμε 500 εκατομμύρια. Άρα για τα μεσαία στρώματα τι είναι καλύτερο? Να το πάρουν, να σβήσει όλος ο φόρος αλληλεγγύης για όλους τους ανθρώπους και να μην έχουμε 500 εκατομμύρια για νοσοκομεία και σχολεία? Ή να σβήσει και να μην έχουμε αυτά τα 500 εκατομμύρια? Σύμφωνο. Άρα, ναι, συνεχώς κάνουμε πράγματα που
που δεν είναι οριζόντια. Στο ένφια που το μειώσαμε και θα το μειώσουμε. Το ίδιο είναι να μειωθεί με κάποιους περιουσιακά στοιχεία. Ναι. Το ίδιο είναι να είναι η ίδια μείωση το ίδιο. Αυτό σημαίνει μια πρημοδότηση της μεγάλης περιουσίας. Mm-hmm. Όταν εμείς λέμε το μειώσαμε 10% φέτος, αλλά 30% στις πιο φτωχές οικογένειες και θα το μειώσουμε και στο μέλλον, αλλά όχι οριζόντια, καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι το ίδιο ένα σπίτι στο Περιστέρι, ένα σπίτι στο Χαλάνδρι, ένα σπίτι στο Κεσαριανή με ένα σπίτι στην Εκάλη ή στη Βουλιαγμένη. Άρα έχουμε προτεραιότητες. Αλλά αυτές οι προτεραιότητες τώρα ενσωματώνουν και το μεγάλο κομμάτι του κόσμου. Γι' αυτό μειώνουμε την εισφορά αλληλεγγύης για 93% του κόσμου. Ναι, αλλά αν κάνω λάθος, διορθώστε με. Έως 20.000 είπατε ότι θα καταργηθεί η εισφορά αλληλεγγύης. Μεσαία στρώματα δεν είναι και πάνω από τις 20.000. Όχι, όχι. Πολύ περισσότερο έχουμε πει. Πολύ περισσότερο. Α, 20.000. Ναι, ναι, ναι. Τώρα, για να λέτε 93%, επειδή όλοι μας κυκλοφορούμε έξω, είναι σαφές νομίζω ότι οι πλούσιοι άνθρωποι, αυτοί που μπορούν να πληρώσουν πολύ περισσότερη φορεία από ό,τι πληρώνουν, είναι παραπάνω από το 7%. Και επειδή και ο ΣΥΡΙΖΑ είχατε καλλιεργήσει προσδοκίες, να θυμηθώ τώρα Λαγκάρντ, Μπόργιανς, Λαθρεμπόρια, οι 50 φοροαπαλλαγές στους εφοπλιστές κλπ. 4,5 χρόνια πια. Η κριτική, όταν λέμε ότι ακούσαμε το μήνυμα της ευρωεκλογής, ακούμε και την κριτική. Μία από τις κριτικές είναι αυτό. Υπάρχουν δύο θέματα που νομίζω εγώ. Το ένα είναι ότι η κριτική είναι δίκαιο. Η δίκαια. Και είναι δίκαια γιατί και εμείς υποτιμήσαμε πόσο δύσκολο είναι να αντιμετωπίσεις το θέμα της φοροδιαφυγής και του λαθρομπορίου, του πετρελαίου και ένα σειρά ζητήματα. Το υποτιμήσαμε. Και πήγαμε πιο αργά. Κάναμε έργο όμως. Έχουμε μια ανεξάρτητη αρχή που δεν μπορείς να κάνεις παρεμβάσεις, κοίτα του Μελιγόνη που δεν το συμπαθώ και μην κοιτάξεις το Τσακαλώτο που το συμπαθώ. Έχουμε κάνει τέτοια πράγματα. Ναι. Έχουμε κάνει μια διασταύρωση του τι καταθέσεις έχεις στις τράπεζες και τι δηλώνεις το εισόδημα. Δηλαδή έχουμε κάνει έργο. Αλλά κοιτάξτε, ένας από τους λόγους γιατί η αριστερά είναι κατά της ανισότητας είναι ότι οι πλούσιοι έχουν πολλά λεφτά που τα μεταφράζουν σε πολιτική ισχύ. Τι σημαίνει αυτό? Αν είσαι πλούσιος, μπορεί να έχεις πολλούς λογιστές, πολλούς δικηγόρους, πολλούς ορκωτούς λογιστές που σου κάνουν τη δουλειά. Άρα, τι λέει ο κύριος Μητσοτάκης, όταν θα έρθει η κυβέρνησή του, πραγματικά θα τα βάλει με αυτούς, δηλαδή θα προσπαθήσει να ισορροπήσει την ανισορροπία δύναμης μεταξύ των μεσαίων και λαϊκών στρωμάτων και θα φορολογήσει με φανατισμό και αυταπάρνηση τους πλούσιους. Άμα το πιστεύει ο κόσμος αυτό, να μας καταψηφίσει. Είπατε χτες ότι είπατε πριν λίγο ότι αυτός ο οποίος είναι στη μεσαία τάξη έχει κουραστεί με το ζορίζεται κάθε μήνα κτλ. Και αναρωτιέμαι αν όντως θεωρείτε κι εσείς ότι γυρίζει το παιχνίδι το εκλογικό, αν αυτόν τον άνθρωπο που ζορίζεται επί 8 μήνες δεν μπορέσατε να του ελαφρύνετε το ζόρι, να το πω έτσι, πώς θα τον πείσετε μέσα σε 4 εβδομάδες? Απολύτως το πιστεύω, γιατί είναι άλλο το διακύβευμα τώρα. Είναι τόσο διαφορετικά τα προγράμματα. Βεβαίως η Νέα Δημοκρατία θα προσπαθήσει να αποφύγει την πολιτική αντιπαράθεση, την προγραμματική ήθελα να πω αντιπαράθεση, γιατί δεν τη συμφέρει, αλλά εδώ υπάρχουν δύο διαφορετικά οράματα για την Ελλάδα. Δηλαδή, νομίζω ότι τα λαϊκά και τα μεσαία στρώματα πρέπει να το σκεφτούν πάρα πολύ τι θα κάνουν σε αυτές τις εκλογές. Δηλαδή η υπόσχεση ότι θα έρθει μια κυβέρνηση και θα τους μειώσει τους φόρους και θα μπορέσουν να έχουν μια διαφορετική ζωή, πρώτον, πουθενά δεν έχει επιβεβαιωθεί σε άλλες χώρες που ήταν συντηρητικές κυβερνήσεις. Και δεύτερον, τι λένε στους μικρομεσαίους επιχειρηματίες ακριβώς η Νέα Δημοκρατία? Ότι θα είναι ένας ανταγωνισμός και το κράτος δεν θα παρέμβει. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνουμε οι μεσαίες τάξεις ότι σε έναν τέτοιον καπιταλισμό το μεγάλο ψάρι πάντα θα φάει το μικρό ψάρι. Δηλαδή, τι είναι σαν να συγκρίνουμε επιχειρήσεις που έχουν ένα σκαμνάκι, επιχείρηση που έχει ένα σκαμπό, επιχείρηση που έχει μια σκάλα και να τους βάλουμε αυτούς να ανταγωνίζονται και να πούμε όποιος κερδίσει. Σε αυτό το καπιταλισμό που οραματίζεται ο κύριος Μητσοτάκης και το Δουνουτού, τα μεγάλα ψάρια πάντα
τρώνε τα μικρά ψάρια και τα μεσαία ψάρια. Άρα το σημαντικό είναι τα μεσαία στρώματα να αποφασίσουν με ποιους θα πάνε και ποιους θα αφήσουν. Και εγώ πιστεύω αν ακούσουν τα επιχειρήματα, τι λέμε εμείς για την επιχειρηματικότητα, για την ανάπτυξη, για το κοινωνικό κράτος, τι λέμε εμείς για τις εργασιακές σχέσεις, θα καταλάβουν ότι είναι μεγάλη πλάνη ότι έχουν συμφέρον να πάνε με μια νεοφιλελεύθερη δεξιά που πραγματικά δεν έχει αποδείξει πουθενά ότι η βασική μέρημνά τους είναι τα μεσαία και τα λαϊκά στρώματα. Το θέμα βέβαια είναι, σας άκουσα χθες να λέτε ότι αυξήσαμε, λέει, τη φορολογία στο 17%, αλλά οι αντίπαλοι σας κατά 83%. Όχι, δεν είπα αυτό. Είπα από όλη την αύξηση τη φορολογία. Εμείς κάναμε το 17% και το 83%. Ναι. Που είναι λίγο διαφορετικό αυτό που αλλά αν όχι αν υποθέσουμε, αν θεωρήσουμε ως δεδομένο ότι και το 83 που έκαναν οι προηγούμενοι εξόντωσε την οικονομία, αυτό το 17% το οποίο φαίνεται ότι το πληρώσατε στις ευρωεκλογές, μήπως είναι αυτό που λέμε ότι μα μετά το 83% με μια σταγόνα το ποτήρι... Δεν το είπα με χαρά. Επειδή ο κόσμος έχει φάει το γάιδαρο, δεν σημαίνει ότι θέλει να φάει και την ουρά. Είναι προφανές αυτό ότι στεναχωρήσαμε. Αλλά ήμασταν μνημόνιο, μας αφήσανε με άδεια ταμεία, μας αφήσανε χωρίς πρόγραμμα, μας αφήσανε χωρίς διθέτηση του χρέους. Ποιος θα επενδύσει, να πάω λίγο στην προηγούμενη ερώτηση σας για την ανάπτυξη. Ποιος θα επενδύσει σε μια χώρα που το χρέος της δεν έχει λυθεί, ενώ τώρα ξέρουμε ότι έχουμε 15 χρόνια που αν σοβαρευτεί η ελληνική κοινωνία, 15-17 χρόνια που έχουμε λιγότερες χρηματοδοτικές ανάγκες από το χρέος από ό,τι έχει η Ιταλία, η Ισπανία, η Πορτογαλία. Τώρα αυτό μας δίνει την ευκαιρία να συζητήσουμε για την ανάπτυξη, για το κοινωνικό κράτος και όλα τα πράγματα που μας ενδιαφέρουν. Επειδή όμως μιλάμε για επενδύσεις, άκουσα ας πούμε σήμερα τον Κυριάκο Μητσοτάκη να λέει ότι αν αναλάβει την κυβέρνηση, κατευθείαν θα ξεμπλοκάρει το ελληνικό. Ακούω τον κύριο Πιτσιόρλα να μιλάει για μπουλντόζες από τις αρχές του 2018 και έχουμε Ιούνιο του 2019. Ναι, αλλά αν δείτε όμως τη σύμβαση που υπογράψαν οι προηγούμενοι, θα καταλάβετε γιατί κάναμε 4 χρόνια. Ήταν μια σύμβαση που δεν είχε ούτε χωροθέτηση. Είναι ένα τεράστιο έργο, έτσι, συμφωνούμε σε αυτό. Ναι. Δηλαδή είναι πολύ μεγάλη έκταση και δεν είχαν ούτε χωροθέτηση, ούτε πού θα είναι το ένα πράγμα, πού θα είναι το άλλο, πού είναι δάσος, πού είναι αρχαιολογικό. Τίποτα δεν είχαν κάνει. Κάνανε μια σύμβαση και λένε εμείς τελειώσαμε τη δουλειά μας. Δεν είναι έτσι. Αλλά το βασικό που λέει ο κύριος Μητσοτάκης για μένα, ή ο οδοστρωτήρας, είναι για τις εργασιακές σχέσεις. Όταν έρθουν επενδύσεις, γιατί δεν θα υπάρχει κανένα δικαίωμα του εργαζόμενου. Αυτή είναι η Ελλάδα που οραματιζόμαστε. Δηλαδή, πραγματικά δηλαδή, ότι θέλουμε μόνο να κάνουμε ανταγωνισμό με τη Βουλγαρία και χώρες που έχουν μισθούς ακόμα χαμηλότερους από εμάς. Πάντως, για να είμαστε δίκαιοι, ακούω συνεχώς, μάλιστα το λένε και σαν σύνθημα στη Νέα Δημοκρατία, να μιλάνε για καλά αμοιβόμενες θέσεις εργασίας. Αυτό ακούσατε εσείς χθες από την ΚΟ που είπε ο κ. Μητσοτάκης. Όχι, στο βίντεο δεν είπα αυτό, η αλήθεια είναι. Αλλά το σύνθημα της Νέας Δημοκρατίας είναι πολλές και καλές δουλειές. Ναι, και εγώ μπορώ να έχω ό,τι σύνθημα θέλω, αλλά τι κάνω στην πράξη και τι λέω. Και όταν είμαι μπροστά στους επιχειρηματίες στο τουρισμό και να λέει για την εφταήμερη εργασία των ανθρώπων, γιατί θυμάστε πριν από τις ευρωεκλογές, τι μας είπε ο κύριος Μητσοτάκης. Μας είπε, εφταήμερη λειτουργία. Είναι εφταήμερη λειτουργία. Ναι. Και προφανώς δεν εννοούσα εγώ εφταήμερη εργασία των εργαζομένων. Και μάλιστα όταν είπαμε ότι αυτό εννοούσατε, μας απάντησε για fake news. Τώρα έρχεται στην ΚΟ και λέει αυτό το πράγμα. Κοιτάξτε, εδώ είναι τι επιχειρηματικότητα θέλουμε. Δεν είναι μόνο θέμα κοινωνικό, είναι θέμα κοινωνικό. Δεν μπορεί, δηλαδή, ειδικά σε ένα κανάλι της Αττικής που μας ακούει τόσο λαϊκός κόσμος και τόσο εργαζόμενος κόσμος, αν δεν φοβηθήκαν από αυτό που είπε ο κύριος Μητσοτάκης, σηκώνω τα χέρια. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι το όραμα για την Ελλάδα. Δηλαδή, στο τραπεζικό τομέα, όταν το ΣΕΠΕ, η επιθεώρηση εργασίας, πήγε σε μια μεγάλη τράπεζα και τους έβαλε ένα πρόστιμο 1 εκατομμύριο, αυτό ήταν εναντίον της επιχειρηματικότητας, που τα παιδιά τους είχαν από τις 8 το πρωί μέχρι τις 11 το βράδυ και δεν υπήρχε ωράριο, ενώ υποτίθεται ότι πληρώνονται για 8 ώρες. Αυτό είναι εναντίον της επιχειρηματικότητας. Δηλαδή, για να υπάρχει επιχειρηματικότητα, πρέπει ένας εργαζόμενος να δουλεύει από το 8 το πρωί μέχρι τις 11 η ώρα το βράδυ. Τι επιχειρηματικότητα είναι αυτή? Σωστά. Ο Νάσος Ηλιόπουλος ήταν τότε που ήταν υπεύθυνος στο ΣΕΠΕ και έβαλε αυτά τα πρόστιμα. Τώρα, υπάρχει κάποιος εργαζόμενος και εργαζόμενη που μας ακούει και θεωρεί ότι το ΣΕΠΕ, δηλαδή η επιθεώρηση εργασίας, θα έχει αυτό το ρόλο σε μια κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη?
εκεί. Mm-hmm. Εγώ δεν το πιστεύω. Ερώτηση λοιπόν. Αν αποδείχθηκε κάτι στις ευρωεκλογές, είναι ότι το να προβάλλεται τα αρνητικά του αντιπάλου δεν έπιασε. Ο κόσμος δεν φοβήθηκε. Και αυτό παρά το γεγονός ότι και ο ίδιος ο αντίπαλος μία έλεγε για ψυκτικού στο ΕΓΑΛΕΟ, μία έλεγε για την εφταήμερη λειτουργία και εργασία κλπ. Αυτό δεν σας προβληματίζει και για τώρα. Μήπως δηλαδή θέλω να πω ρίχνετε, αδικείτε τις δικές σας προτάσεις για να δυσφημίσετε ή να φωτίσετε όπως θέλετε πείτε νομίζω, το πρόγραμμα του αντιπάλου. Στη συζήτηση που κάναμε είχαμε μια ισορροπία ανάμεσα τι θέλουμε να αποφύγουμε, τι οφείλουμε να αποτρέψουμε και τι θέλουμε. Δηλαδή όταν κάνω κριτική και λέω ότι τι είδος επιχειρηματικότητα είναι αυτό που βασίζεται σε άθλιους μισθούς και άθλιες εργασιακές σχέσεις, συγχρόνω λέω ότι υπάρχει μια επιχειρηματικότητα που πρέπει να τη βοηθήσουμε, το κράτος πρέπει να είναι δίπλα του, πρέπει να δώσει μικροπιστώσεις για να μπορεί να έχει μεγαλύτερη ρευστότητα, πρέπει να υπάρχει μια ανεπτυξιακή τράπεζα, πρέπει τα ΕΣΠΑ να μην είναι μόνο για τα μεγάλα έργα, αλλά για τους επιχειρηματίες. Πρέπει να είναι σε καινούριους κλάδους. Η ανάπτυξη που μου ρωτήσατε τώρα πια δεν βασίζεται μόνο στον τουρισμό. Τώρα έχουμε πολύ μεγάλη ανάπτυξη και από την ενέργεια και από άλλους τομείς όπως τα χημικά, από τις εταιρείες που κάνουν λογισμικά. Δηλαδή έχουμε ένα μεγάλο εύρος επιχειρηματικότητας πια και στον αγροτικό τομέα. Έχουμε, δηλαδή έχουμε πολλά καλά δείγματα, αλλά αυτό θέλει στήριξη ο επιχειρηματίας. Πρέπει να τον βοηθήσει μια τράπεζα να κάνει ένα καλό business plan. Πρέπει να έχει μια βοήθεια για να μπορεί να τα εξαγάγει τα προϊόντα τους και να έχει δικτύωση. Αυτό όταν κάνω την κριτική για τη Νέα Δημοκρατία, για το είδος της επιχειρηματικότητας χωρίς δικαιώματα, συγχρόνως κάνουμε ένα όραμα, νομίζω τα είπε πολύ καλά ο κύριος Χαρίτσης, ο Αλέξης Χαρίτσης εχθές, κάνουμε ένα όραμα πώς θα βοηθήσουμε την επιχειρηματικότητα, είτε νέοι αγρότες είναι, είτε είναι επιχειρήσεις στους πιο παραδοσιακούς τομείς, πώς μπορεί να υπάρχει μεγαλύτερη εξωστρέφεια, μεγαλύτερη επιχειρηματικότητα, αλλά με δικαιώματα. Και να κλείσουμε και με μια πολιτική ερώτηση. Κύριε Υπουργέ, η προηγούμενη εβδομάδα έκλεισε με το θέμα των μετατάξεων και αυτό που κατάλαβε ο κόσμος πάνω κάτω είναι το ΣΥΡΙΖΑ να λέει ότι αυτό ήταν μια διακομματική ιστορία που το κάναμε όλοι μαζί, που ξεκίνησε από τον κύριο Τραγάκη και δεν ήμασταν μόνοι μας κτλ. Αυτό υποθέτω δεν πολύ κολλάει με το ξεμπερδεύουμε με το παλιό όμως. Κοιτάξτε, κάναμε αυτοκριτική. Κάποιοι άνθρωποι το πήραν απάνω τους, είπαν ότι ήταν λάθος. Αλλά να το βάλουμε όμως σε κάποιο πλαίσιο, δηλαδή να έχουμε μια αίσθηση του μεγέθους του προβλήματος. Καταρχάς μιλάγαμε όχι για νέες θέσεις, αλλά μετατάξεις. Ήταν όλα σωστά, δεν ήταν όλα σωστά. Έπρεπε κάποιοι άνθρωποι να το πάρουν την κριτική πάνω τους, το κάνανε αυτό. Αλλά κοιτάξτε εδώ πέρα, εδώ έχουμε μια Νέα Δημοκρατία με έναν ηγέτη, ο οποίος δύο μέρες πριν φύγει από την κυβέρνηση το 2015 άλλαξε όλους τους γενικούς διευθυντές. Υπήρχαν γενικοί διευθυντές που ήταν πρώτοι στα μόρια, γιατί υπήρχε ένας νόμος του 10 για την αξιολόγηση και έβγαινε ο ένατος. Δηλαδή θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει μια αναλογικότητα στην κριτική. Είναι δύσκολο πράγμα, ξέρετε, να ξεφύγει κανένας από το πελετειακό κράτος. Είναι στην κουλτούρα μας. Είναι 200 χρόνια. Δεν φταίει η Δημοκρατία και το Πασόκ μόνο πριν από το 2009. Δεν το βάζω σε αυτή τη βάση. Είναι μέσα στην κουλτούρα. Αλλά θεωρώ ότι ο τρόπος που έχουμε αλλάξει εμείς στο δημόσιο τομέα δεν έχει καμία σχέση με προηγούμενες κυβερνήσεις. Ότι βγαίνουν τώρα οι γενικοί διευθυντές και οι γενικοί γραμματείς από τον ΑΣΕΠ. Ότι μέσα σε αυτούς μπορεί να είναι και υποψήφοι που δεν είναι από το δημόσιο τομέα. Έχουν γίνει πραγματικές αλλαγές που δεν το ξέρει ο κόσμος. Γιατί ο κόσμος βλέπει κάποιες εφημερίδες και κάποια μέσα που συνεχώς αλλάζουν την ατζέντα και πραγματική συζήτηση για πώς λειτουργεί ο δημόσιος τομέας, αλλά πώς θα μπορούσε να λειτουργήσει καλύτερα, που μπορεί να έχει καλές ιδέες και Νέα Δημοκρατία και το ΚΙΝΑΛ και εμείς, δεν έχει γίνει. Και αυτό είναι μεγάλο κρίμα. Δηλαδή, είναι κρίμα που δεν μπορούμε να συζητήσουμε αυτά τα προβλήματα και πώς να τα λύσουμε. Ειδικά όταν αυτή τη συζήτηση την κάνουμε 4 εβδομάδες πριν τις εκλογές. Κύριε Υπουργέ των Οικονομικών, κύριε Τσακαλώτα, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Και καλή δύναμη στο βόρειο τομέα της Β' Αθηνών. Να είστε καλά. Γεια σας. Κυρίες και κύριοι, μερικές διαφημίσεις και πάλι εδώ.